Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του The Greek Vineyard. Βρισκόμαστε και πάλι σε ένα νεαρό αμπελώνα και σε αυτό το επεισόδιο θα σας δείξω πώς διαμορφώνεται ένας νεαρός αμπελώνας. Ποιο είναι λοιπόν το κλάδεμα το οποίο πρέπει να κάνουμε ούτως ώστε να δώσουμε την βασική διαμόρφωση ενός νεαρού πρέμνου. Πριν συνεχίσουμε όμως σε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε όλες τις ενημερώσεις για τα νέα βίντεο. Βρισκόμαστε στις αρχές Νοεμβρίου και οι εργασίες μέσα στο νέο αμπελώνα συνεχίζονται. Αυτό το μήνα θα ξεκινήσουμε τη διαμόρφωση των νεαρών πρέμνων, τα οποία όπως βλέπετε είχαν εξαιρετική ανάπτυξη κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Βρίσκομαι λοιπόν μπροστά στο πρέμνο, το οποίο είναι νεαρό. Όπως βλέπετε η βλάστηση, όπως είπα και πριν, είναι πάρα πολύ καλή. Θα ξεκινήσω την διαμόρφωση καθαρίζοντας τον κύριο κορμό, ειδικά από τους πλάγιους οι οποίοι βρίσκονται σε χαμηλά σημεία, οι οποίοι προφανώς δεν χρειάζονται. Θα ανοίξω λίγο εδώ για να βλέπετε καλύτερα. Πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να αφαιρέσουμε όλες τις ταινίες Max, τις ταινίες οι οποίες είχαμε βάλει κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού για να κρατάνε το νεαρό φυτό πάνω στο σύστημα υποστήλωσης. Εδώ όπως βλέπετε έχω βάλει μεταλλικό σωληνάκι για να μπορεί να κρατάει και τον αισθητήρα από το υδραυλικό τσαπάκι, το οποίο είχα δουλέψει κατά τη διάρκεια όλου του καλοκαιριού. Μπορείτε να βάλετε επίσης ξύλο ή καλάμι. Αφαιρώ όλες τις ταινίες Max και ξεκινάω από το χαμηλότερο σημείο. Όπως βλέπετε υπάρχουν πολλοί πλάγοι. Αφαιρώ τους πλάγιους κόβοντας με ψαλίδι τρίγου. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ψαλίδι τρίγου διότι είναι ελαφρύ και μας κάνει τη δουλειά. Εδώ έχουμε να κάνουμε με βλαστούς οι οποίοι είναι λεπτοί αλλά και ακόμα δεν έχουν ξυλοποιηθεί. Είναι τώρα περίοδος Νοέμβρη για να καταλάβετε σε τι φάση βρισκόμαστε. Οπότε αφαιρούμε με το ψαλίδι τρίγου ή με κλαδευτικό ψαλίδι, ό,τι σας βολεύει σας καλύτερα, τους χαμηλούς βλαστούς ΣΥΡΙΖΑ στον κύριο κορμό. Οι βέργες αυτές δεν θα σας δημιουργήσουν πρόβλημα διότι όπως βλέπετε δεν είναι ξυλοποιημένες, οπότε σύντομα θα σαπίσουν, θα γίνει η αποσύνθεση. Αλλά επίσης και με την πρώτη φρέζα, ακόμα και αν μείνουν κάποια που είναι ξυλοποιημένα, θα καταστραφούν. Όπως βλέπετε έχω καθαρίσει τον κύριο κορμό από όλους τους πλάγιους βλαστούς οι οποίοι έχουν εκτιθεί κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Έχουν γίνει προφανώς και βλαστολογήματα κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού για να αφαιρέσουμε όλους αυτούς τους πλάγιους. Είναι πολύ σημαντικό κατά τη διάρκεια της πρώτης χρονιάς να περνάτε πολλές φορές μέσα το αμπέλι και να αφαιρείτε βλαστούς οι οποίοι είναι χαμηλά και αναπτύσσονται χωρίς λόγο. Απορροφούν μεγάλη ποσότητα από την ενέργεια η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί από το φυτό για να αναπτύξει τον κύριο κορμό του. Οπότε ένα καθάρισμα, ένα καλό βλαστολόγημα κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού βοηθάει πάρα πολύ στο να αναπτυχθεί καλύτερα το φυτό και να μην δαπανά ενέργεια άσκοπα σε βλαστούς οι οποίοι έτσι και αλλιώς θα τους αφαιρέσουμε. Βρισκόμαστε στο σημείο τώρα που λίγο κάτω από το πρώτο σύρμα, όπου εδώ είναι και το πιο σημαντικό κομμάτι. Όπως βλέπετε το φυτό έχει εξαιρετική ανάπτυξη διότι ο αμπελώνας αυτός έχει τη δυνατότητα άρδρευσης, οπότε κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού μπορέσαμε να το ποτίσουμε για να το βοηθήσουμε να αναπτυχθεί. Σε περίπτωση που έχετε αμπελώνα ο οποίος είναι ξηρικός ή τα εδάφη σας είναι πολύ φτωχά, στην πρώτη χρονιά δεν θα μπορέσετε να φτάσετε στο πρώτο σύρμα. Σε αυτή την περίπτωση θα κόψετε στα δύο μάτια, θα κόψετε χαμηλά κάτω, ούτως ώστε να του δώσετε άλλη μια χρονιά για να μπορέσει να φτιάξει καλό κορμό και φυσικά να αναπτύξει ριζικό σύστημα. Φυσικά σε αυτή την περίπτωση χάνετε άλλη μια χρονιά μέχρι να μπείτε στην παραγωγή, δηλαδή θα μπορέσετε να μπείτε στην παραγωγή το λιγότερο τον τρίτο χρόνο. Πάμε εδώ στο πρώτο σύρμα, θα καθαρίσω λίγο για να μπορείτε να δείτε την επόμενη κίνηση που πρέπει να κάνουμε. Αυτός είναι ο κύριος βλαστός. Ο κύριος βλαστός, πολλοί πιστεύουν ότι πρέπει να δεθεί εδώ πάνω μια ταινία. Είναι λάθος, διότι όπως βλέπετε το συγκεκριμένο φυτό έχει και πολλά μεσογονάτια διαστήματα. Αυτά τα μεσογονάτια διαστήματα κατά την πάροδο του χρόνου θα ανοίξουν, θα επιμικρυνθούν. Οπότε αν το δέσουμε όσο έχει εδώ πάνω, το φυτό θα αρχίσει να ανεβαίνει και θα δημιουργήσει ένα τόξο, το οποίο προφανώς θα χαλάσει τη διαμόρφωση των πρέμνων. Οπότε το πιο σωστό είναι τουλάχιστον 15 πόντους κάτω από το σύρμα να κοπεί το φυτό. Οπότε σε αυτή την περίπτωση θα κόψω το φυτό μου περίπου σε αυτό το σημείο. Όπως βλέπετε έχει μείνει μία βέργα η οποία τώρα με λάστιχο δεσίματος
θα την δέσω πάνω στο πρώτο σύρμα. Θα σας δείξω λίγο το λάστιχο δεσίματος και για ποιο λόγο το δένουμε με λάστιχο και όχι πάνω στο πασαλάκι. Το οποίο πασαλάκι θα μείνει φυσικά για τουλάχιστον 2 ακόμα χρονιές, ούτως ώστε να προστατέψει το φυτό από όλα τα μηχανήματα που περνάνε κάτω από τη σειρά, που έχουν αισθητήρα και υδραυλικά συστήματα για να μπαίνουν και να βγαίνουν κάτω από τη σειρά. Όπως είναι το υδραυλικό τσαπάκι που έχετε δει στα social media που έχω ανεβάσει. Θα ανοίξω λίγο το πλάνο μου για να σας δείξω και το δέσιμο. Έχω λοιπόν κόψει το πρέμνο, το έχω κλαδέψει και τώρα πρόκειται να το δέσω. Για το δέσιμο θα χρησιμοποιήσω λάστιχο δεσίματος, το οποίο μπορείτε να το βρείτε σε όλα τα μαγαζιά με γεωργικά εφόδια. Στην συγκεκριμένη περίπτωση θα χρησιμοποιήσω λάστιχο δεσίματος 3 χιλιοστών, είναι αρκετά ενισχυμένο, ούτως ώστε να κρατήσει αρκετά στην πάροδο του χρόνου. Θα ανοίξω τη συσκευασία μου για να βγάλω μια ποσότητα περίπου στα 45 εκατοστά και θα σας δείξω πώς του δένουμε και τεντώνουμε τον κορμό. Μέχρι να ανοίξω το λάστιχό μου θα σας εξηγήσω γιατί πρέπει να δέσουμε, κατά τη δική μου άποψη, τον κορμό με λάστιχο και όχι να το αφήσουμε πάνω στο ατομικό πασαλάκι του. Τα πράγματα εξελίσσονται πάρα πολύ στην αμπελουργία και σύντομα οι περισσότερες εργασίες θα γίνονται με μηχανήματα. Ήδη υπάρχουν πάρα πολλά μηχανήματα εξελιγμένα στην αγορά, όπως είναι τα τσαπιστικά υδραυλικά που είναι κάτω από τη σειρά, τα ξεβλαστικά μηχανήματα, προκλαδευτικά, ξεφυλιστικά κτλ. Οπότε, για να μπορέσουμε να δουλέψουμε με αυτά τα μηχανήματα χωρίς να υπάρχουν προβλήματα και εφόσον έχουμε ένα νεαρό αμπελώνα που έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε τροποποιήσεις, πρέπει να τροποποιήσουμε και το σύστημα διαμόρφωσης, να είναι τέλεια στημένο, ούτως ώστε να μπορούν να δουλεύουν αψεγάδια στα αυτά τα μηχανήματα. Τα μηχανήματα αυτά κυρίως έχουν μηχανικούς αισθητήρες, οπότε για παράδειγμα το υδραυλικό τσαπάκι που έχετε δει, που έχω παρουσιάσει και εγώ στα social media, έχει έναν μηχανικό αισθητήρα. Για να μπορέσει να λειτουργήσει πρέπει τα πρέμνα αυτά να είναι ευθυτενή, διότι αυτά τα σωληνάκια δεν θα είναι εδώ για πάντα. Κάποια στιγμή ο κορμός θα είναι αρκετά ανεπτυγμένος, οπότε θα μπορεί να αντικαταστήσει το σωληνάκι. Εάν ο κορμός είναι στραβός, είναι δεξιά ή αριστερά, ο αισθητήρας θα φτάσει πολύ πιο μετά από ότι θα φτάσει η λάμα. Οπότε θα έχουμε ζημιά στο φυτό ή και ολική καταστροφή. Γι' αυτό το λόγο πρέπει η κορμή να είναι τελείως ευθυτενής, τελείως ίσχυη. Και για να το επιτύχουμε αυτό, μπορούμε να το επιτύχουμε μόνο με τέντομα. Δηλαδή τεντώνοντας, πιάνοντας το λάστιχο εδώ και τεντώνοντας τον κορμό προς τα πάνω, ούτως ώστε να γίνει όσο πιο ευθυτενής γίνεται. Η διαδικασία της διαμόρφωσης μπορεί να γίνει στη συγκεκριμένη περίπτωση του κύρου κορμού καθ' όλη τη διάρκεια του χειμώνα, ενώ η διαδικασία της διαμόρφωσης των βραχιών που θα σας δείξω σε επόμενα επεισόδια πρέπει να γίνει την περίοδο που ακόμα υπάρχουν και κυκλοφορούν χυμοί μέσα στο φυτό. Αν δοκιμάσετε να διαμορφώσετε βραχίονες δεξιά ή αριστερά, κατά τη διάρκεια του χειμώνα που δεν υπάρχουν χυμοί, θα διαπιστώσετε ότι οι βραχίονες σπάνε, τα ξύλα σπάνε, διότι δεν έχουν χυμούς. Οπότε σε αυτή την περίπτωση μπορείτε να δουλέψετε καθ' όλη τη διάρκεια του χειμώνα, ενώ στην περίπτωση διαμόρφωσης των βραχιώνων πρέπει να δουλέψετε μέχρι το πολύ τέλη Νοέμβρη ή αμέσως μετά από τέλη Φεβρουαρίου. Που θα αρχίσουν σιγά σιγά οι χυμοί να κινούνται και θα βλέπετε ότι οι βέργες μαλακώνουν, μπορούν να δουλέψουν. Πάμε λοιπόν να σας δείξω το δέσιμο. Και θα έχουμε χρόνο στα επόμενα επεισόδια να σας πω ακόμα περισσότερες πληροφορίες για νεαρούς αμπελώνες και συστήματα διαμόρφωσης. Έχω κόψει λοιπόν το λάστιχό μου, περίπου 45-50 εκατοστά και το έχω διπλώσει σε 2 κομμάτια ίσα. Πάμε να σας δείξω τη διαδικασία. Έχω διπλώσει λοιπόν το λάστιχό μου στην μέση και όπως θα δείτε θα πάω σε έναν κόμπο. Κόμπος είναι, ακολουθεί μετά το μεσογονάτο διάστημα, είναι το γόνατο που λέμε, και θα περάσω το λάστιχο από τη μια πλευρά και μέσα από τη θηλιά θα περάσω το διπλό μου λάστιχο. Θα τραβήξω και θα το τεντώσω. Όπως βλέπετε έχω πιάσει το φυτό κάτω από τον κόμπο, κάτω από το γόνατο. Έτσι το λάστιχο δεν μπορεί να βγει από την τάση, ούτε όταν θα φυσάει. Έχουμε στερεώσει αρκετά καλά το φυτό. Τεντώνουμε όσο πιο καλά μπορούμε και δένουμε πάνω στο πρώτο σύρμα. Και όπως βλέπετε ο κορμός είναι ευθυτενής, ίσιος και θα μπορέσει να ξυλοποιηθεί αργότερα και να αναπτυχθεί εντελώς ίσιος. Πάμε να σας δείξω πάλι οπτική γωνία άλλη μία φορά πώς πιάνουμε το λάστιχο. Έχουμε διπλώσει το λάστιχο ακριβώς σε 2 ίσα μέρη. Περνάμε κάτω από το γόνατο και μέσα από τη θηλιά, εδώ πέρα, περνάμε όλο μας το λάστιχο. Μαζεύουμε, τεντώνουμε και έχει δημιουργηθεί μια μικρή θηλιά κάτω από το γόνατο. Και το λάστιχο το τεντώνουμε με δύναμη, είναι αρκετά σκληρό αυτό το τριάρι λάστιχο, δεν πρόκειται να κοπεί, ούτως ώστε ο κορμός να γίνει όσο πιο ευθυτενής γίνεται.
Πάμε λίγο να σας δείξω και τον τρόπο δεσίματος. Έχω χωρίσει το λάστιχο στις δύο πλευρές και τα περνάω αντίθετα πάνω στο σύρμα για να δεθούν μεταξύ τους και να κρατηθούν μεταξύ τους, και τα δένω ένα απλό διπλό κόμπο ή και τριπλό για να είναι στιβαρό. Αυτή λοιπόν είναι η εικόνα, όπως βλέπετε, μετά τη διαμόρφωση. Έχουν αφαιρεθεί όλοι οι πλάγοι βλαστοί και έχει δεθεί το πρέμνο πάνω στο πρώτο σύρμα. Σε περίπτωση που το ξεκινήσετε να το κάνετε νωρίς, μην αφαιρέσετε τους πλάγιους, αφήστε λίγο το φυτό ακόμα να δουλέψει. Τώρα έχει γίνει για σκοπούς επίδειξης προφανώς, και με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσετε να έχετε έναν ευθυτενήσιο κορμό και μια σωστή διαμόρφωση. Τώρα στην επόμενη χρονιά, που θα το δείξουμε και σε επόμενο επεισόδιο, θα εκτιθούν πλάγοι βλαστοί. Τους πρώτους 4 με 5 θα τους κρατήσετε κατά τη διάρκεια της καλλιεργητικής περίοδου και τους υπόλοιπους θα τους αφαιρέσετε, ούτως ώστε να γυρίσουμε έναν και έναν βλαστό κατά τη διάρκεια του επόμενου φθινοπόρου. Κάπου εδώ τελειώνει και αυτό το επεισόδιο του The Greek Vineyard. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι. Αν έχετε απορίες, μην διστάσετε να σχολιάσετε στο βίντεο. Βρείτε μας επίσης στο Facebook αλλά και στο Instagram. Θα βρείτε όλα τα σχετικά link στην περιγραφή.